Αφού συμφωνούν, όσοι δεν είναι Goldman Sachs, γιατί είναι και κάποιοι Goldman Sachs, είναι, πώς λέγαμε παλιά, οι ομάδες ποδοσφαιρικές που είχαν σκόντα Ξάνθη, ας πούμε, που έχουν πρωθυπουργούς Goldman Sachs σε πολλά μέρη. Λοιπόν, γιατί δεν βγαίνουν να υποβαθμίσουν οι κυβερνήσεις την S&P, τη Fitch και όλους τους άλλους οίκους, οι οποίοι έχουν έναν αέρα. Πρέπει να καταλάβουμε, εάν. Δεν είναι ανεξάρτητες αρχές καταρχήν. Ο κόσμος λέει, χρωστάει η Ελλάδα. Ωραία, χρωστάμε εμείς. Είμαστε και είμαστε. Χρωστάει η Ιταλία, η Γερμανία, η Γαλλία, η Αμερική, η Κίνα, η Ρωσία. Σε ποιους χρωστάμε, στους εξωγήινους χρωστάμε. Στους εξωγήινους χρωστάμε. Στον Άρη χρωστάμε. Σε αυτούς τους απατεώνες χρωστάμε. Στο ψεύτικο χρήμα το οποίο το φτιάξανε με τα swaps, με τα δίθεν CDS και τα διάφορα προϊόντα και έρχονται και απειλούν οικογένειες. Εγώ δεν σας πιστεύω. Πιστεύω τον πρώην βγούμε και να μην διαγράφουμε και την S&P και την Fitch και τις ομονίες. Εγώ δεν πιστεύω εσάς, κύριε Καμένη. Πιστεύω τον πρώην Γερμανό καγκελάριο, τον κύριο Χέλμουντ Σμιτ, ο οποίος είπε το εξής. Η δική μας ευημερία οφείλεται στα χρήματα που χάνουν οι άλλοι λαοί. Στη φτώχεια ουσιαστικά. Στη φτώχεια των άλλων λαών. Και είχαν σηκωθεί όρθιοι και τον χειροκροτούσαν. Έτσι, αυτό δεν έγινε εδώ, στη Γερμανία έγινε. Αυτά είναι το Φούχτερ. Έτσι, είναι έτσι δεν είναι. Το Φούχτερ. Τον οποίο κακώς δαιμονοποιούμε. Τελικά λέγεται Φούχτερ ή Χούφτερ αυτός. Τον οποίο κακώς δαιμονοποιούμε για δύο λόγους. Πρώτον, ο άνθρωπος είχε έρθει στην Θεσσαλονίκη και είδε όλους τους δημάρχους κτλ. Μήνες τώρα, είναι 2 μήνες τώρα, και δεν το πήρε κανείς είδηση. Και δεύτερον, έχει έρθει για να δει πώς θα μοιραστούν τα 15 δις των κοινοτικών κονδυλίων που δεν μπορούμε να απορροφήσουμε. Αυτή είναι η δουλειά του. Αυτός δουλειά έχει. Εμένα ρωτάς. Άλλο σου λέω. Φούχτερ σημαίνει μαστίγιο. Εγώ το καρότο φοβάμαι. Λοιπόν, θα σας πω το εξής. Κατάλαβες τι σου είπα, αλλά η Ελλάδα είναι μια χώρα ακόμα η οποία έχει την εθνική της κυριαρχία. Να μπαίνει Γερμανός υφυπουργός για την Ελλάδα είναι σαν να μπαίνει στρατιωτικός διοικητής. Δεν μπορούν να απορροφήσουν. Αντί να πάει στη Θεσσαλονίκη, να πει στο δίστομο, να πάει να δει τους απογόνους. Δεν ακούς πάνω. Όχι, δεν ακούω και τρελαίνομαι με το Φούχτερ. Γιατί τα 15 δις που δεν μπορούμε να απορροφήσουμε, ας μου εξηγήσει κάποιος, μας φταίει ο Φούχτερ ή η ανικανότητά μας. Μα να τα απορροφήσει ο Φούχτερ, διότι για να τα πω ευθέως, γιατί βάζουν το Φούχτερ. Γιατί δεν μπορούμε. Όχι, γιατί δεν μπορούμε. Βάζουν το Φούχτερ για εγγύηση. Διότι θα πούνε, έλα εδώ, αντί να τα απορροφήσει καμιά ελληνική επιχείρηση, πάμε στη Θράκη, κάνουμε ελεύθερη ζώνη. Κάνουμε λοιπόν το πρόγραμμα Ήλιος με 200.000 στρέμματα που καίγεται ο Παπακοσταντίνου να το υπογράψει. Πάρτε λοιπόν ορισμένα νησιά για να βάλετε τα αντιλιακά για να πάρει την ενέργεια η Γερμανία και να μην πάτε τα λεφτά σε καμιά άλλη επένδυση. Διότι έτσι έγιναν και τα μεγάλα χρέη για να λέμε τα σίκα και τις κάποιες κάποιες. Και με το τρίτο πακέτο και με το τέταρτο. Και ρωτάω εσύ που τα ξέρεις. Δεν μας λέγανε οι Γερμανοί, πάρτε τα τάγκς στα γερμανικά για να σας δώσουμε το τρίτο πακέτο πιο εύκολα. Πάρτε τα αεροπλάνα, τα γαλλικά, για να σας δώσουμε το τέταρτο πακέτο. Πώς γίνανε όλες οι εξοπλιστικές δαπάνες. Μας λέγανε πάρτε τα στραβά τα υποβρύχια και κάντε και τους ηλιθίους, διότι έτσι θα σας απελευθερώσουμε την ευρωπαϊκή αγορά πιο εύκολα. Με αποτέλεσμα να τα στραβά τα υποβρύχια και θέλω να δω τον κύριο Αβραμόπουλο τώρα. Τι θα κάνει, θα τα παραλάβει, τι θα κάνει με τα ναυπηγεία Καραμαγκά που αυτή τη στιγμή τα 3 υποβρύχια έχουν φάει 400 εκατομμύρια για 10 εκατομμύρια απόδοση. Τι θα γίνει. Επειδή θα οικονομήσει από αυτή την ιστορία 6,5 εκατομμύρια ευρώ με το 0,25 της προμήθειας. Έτσι δεν έλεγα τα λεφτά 6,5 εκατομμύρια. Και τους στόχους δεν θα τους πάρει την καθυστέρηση. Έλατε. Γιατί εδώ πέρα επειδή είναι η κυβέρνηση των κογλύφων, ό,τι έχει το κογλυφικό τρελαίνονται. Βάζουν 7% τόκο για αυτό που δεν μπορεί να πληρώσει. Αλλά όχι για τους εαυτούς τους. Έτσι. Δηλαδή ο Μπαταξής έχει καλώς να πληρώσει. Ο άλλος δεν έχει να πληρώσει, να πληρώσει 7% τόκο. 7% τόκο. Και πες το αλλιώς. Δηλαδή ούτε στο καζίνο δεν δανείζουν με 7%. Αν Μπαταξής είναι το κράτος ή η ΔΕΗ, δεν πληρώνει. Τα κορυφαία στελέχη να θέτουν θέμα και να ακολουθήσουν τον κύριο Χρυσοχοίδη. Αυτό δεν το βλέπω να ξέρετε, το ποιος κέρδισε, το ελέγχει πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορεί να δούμε ξεκίνησε έρευνα για το ποιοι κερδοσκόπησαν από την ανακοίνωση του δημοψηφίσματος. Ότι θα γίνει με την πτώση των χρηματιστηρίων, λέτε. Την ημέρα που ανακοίνωσε, κάποιοι όπως ο Σόρος βγάλαν δισεκατομμύρια. Αν είχαν ποντάρει στην πτώση, οικονομήσαν πολλά. Εγώ σας λέω ότι θα πρέπει να δείτε ποιοι είναι και μπορεί να είναι αυτοί που έλεγαν τις ιδιές. Θα το δούμε. Ή θα είναι έτσι ή θα έχετε άλλη μια μήνυση. Τώρα. Θέλω να πάμε να δούμε τον κύριο Δημήτρη Καζάκη, οικονομικό αναλυτή, και τον κύριο Χαράλαμπο Κουταλάκη, λέκτορα του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Να τους καλωσορίσουμε και οι δύο. Ο κύριος βέβαια Καζάκης είναι έξω. Κύριε Καζάκη, ευτυχώς δεν κάνει κρύο σήμερα. Ο καιρός είναι κάπως καλός.
Όχι τόσο. Δεν μου λέτε, αυτός ο οίκος αξιολόγησης, ο οποίος θέλει να υποβαθμίσει όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, όλες τις χώρες της Ευρωζώνης και τις ισχυρές, Γερμανία, Φιλανδία, Γαλλία, πού αποβλέπει? Καταρχήν αποβλέπει στο να πιέσει τις χώρες, τόσο τις κυβερνήσεις όσο και την Ευρωζώνη, να προχωρήσουν άμεσα σε έκδοση ευρωομολόγου και σε τελική ανάλυση σε έκδοση χρήματος. Αυτό είναι το βασικό ζητούμενο των αγορών αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό και οι οίκοι, στην ουσία οι τρεις μεγάλοι οίκοι, που βέβαια βασικοί τους μέτοχοι ποιοι είναι? 50 χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, τα οποία διακινούν 1.200 τρισεκατομμύρια δολάρια σε δανείσιμο κεφάλαιο. Μια απάντηση στον κύριο Καμένο που άκουσα σε ποιο χρωστάμε. Σε αυτούς χρωστάμε. Δυστυχώς ή ευτυχώς, δυστυχώς βεβαίως για μένα, σε αυτούς χρωστάμε, οι οποίοι ελέγχουν και τους οίκους αξιολόγησης και κλωνοποιούνται στις κυβερνήσεις όλων των κρατών. Δηλαδή όλα τα λεφτά που όλοι όσοι χρωστάνε σε αυτούς συγκεκριμένα. Ακριβώς, σε 50 χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, τα οποία ελέγχουν πάνω από 2,5 εκατομμύρια εταιρείες παγκόσμια και ουσιαστικά όλες τις κυβερνήσεις του κόσμου. Και ποιανών είναι τα κεφάλαια, γιατί έχει τεράστια σημασία, κύριε Καζάκη, όχι. Αυτοί, όπως είπατε πολύ σωστά, αυτοί οι 50 με άλλους τόσους διακινούν τα κεφάλαια. Τα κεφάλαια ποιανών είναι? Γιατί εμένα, για παράδειγμα, με πήραν τηλέφωνο πριν από 20 μέρες από τη Γαλλία και μου είπανε ότι το τάδε ασφαλιστικό ταμείο που έχει δώσει τα λεφτά των ασφαλισμένων. Σωστό. Άρα να πούμε και ποιανών τα λεφτά, για να μην νομίζει κανείς ότι πέσανε από τον Άρη τα λεφτά. Είναι τα λεφτά των ταμείων, τα λεφτά των μικροκαταθετών. Το καταλάβαμε. Για να τα ακουμποτήσει. Με μια διαφορά όμως. Με ποια δουλειά, με ποιο δικαίωμα και ποιος αποφάσισε να δώσει τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων και τα διαθέσιμα των ασφαλισμένων στο να κερδοσκοπούν διάφοροι χρηματοπιστωτικοί οίκοι? Με ποιο δικαίωμα? Ποιος τους έδωσε το δικαίωμα? Δεν το ξέρω. Ποιος τους έδωσε? Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εδώ οι κυβερνήσεις. Αυτοί που κάνανε τα swap, αυτοί που κάνανε. Όχι μόνο οι κυβερνήσεις. Υπάρχουν ασφαλιστικά ταμεία στο εξωτερικό. Για Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Η Ελλάδα δεν δανείζει χρήματα. Εμένα με ενδιαφέρει τώρα, θα κάνουμε ανάλυση. Σε ποιον χρωστάμε, δεν ξέρεις? Στους 50 σου λέει. Οι 50 πού τα βρήκαν τα λεφτά? Σε κανένα δεν χρωστάμε. Σε κανένα δεν χρωστάμε. Πού τα βρήκανε τα λεφτά? Μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι από εμπόριο όπλων, ναρκωτικό, ξέρω εγώ τι είναι. Όπου τα βρήκε και η Τράπεζα της Ελλάδος, τα αποθεματικά των ασφαλιστικών, τα οποία έτσι γουστάρει, με ένα νόμο το 97, ο οποίος είναι απίστευτος νόμος, της δίνει το δικαίωμα να μεταχειριστεί τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων όλων των νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου με όποιο τρόπο θέλει, σαν δικό της ιδιωτικό περιουσιακό στοιχείο. Και μάλιστα, εάν βρεθεί σε κατάσταση στο κοινό κεφάλαιο των νομικών προσώπων, απομειωθεί για λάθος επενδύσεις από την Τράπεζα της Ελλάδος, η ίδια η Τράπεζα της Ελλάδος δεν αυτό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, κύριε Καζάκη, είναι αυτό που απαντήσατε και λίγες φορές έχει απαντηθεί. Γιατί ακούει ο κόσμος. Να υποβαθμίσουμε την οικονομία της Αμερικής, να υποβαθμίσουμε την οικονομία της Γερμανίας. Δεν έχει μείνει της Ιαπωνίας, της Κίνας. Όλοι αυτοί που χρωστάνε, βράδυ. Ήταν σαν την περίοδο του χρηματιστηρίου. Που ήταν όλοι κερδισμένοι. Και τότε μου έλεγε εμένα η συγχωρεμένη μάνα μου, ωραία αγόρι μου, αφού όλοι κερδίζουν, δεν πρέπει κάποιος να χάνει. Έτσι. Λέω ναι, βρε μάνα, της έκανα εγώ το ξύπνιο. Δεν είναι ποδοσφαιρικό σαν μάνα το χρηματιστήριο. Πώς θα σου εξηγήσω τώρα? Η δε γιαγιά του βαρεμένου του έλεγε 3 του χρόνου. Δηλαδή από τους άπορους, για τους πολυτεκνούς, για τους άνεργους. Λέει υπάρχει επιτροπή, αλλά αν εκπνεύσει η προθεσμία των 80 ημερών, παίρνω τον συνέχεια. Των 80 ημερών στο κόβο, στον άνεργο, στον πολυτεκνό, στο. Κατάλαβες. Λοιπόν, θα πάμε. Και θα είναι επί 3 του χρόνου. Δηλαδή από ό,τι ανακοίνωσαν εχθές, από 1,2 δις το πάνε στο 3,6. Για τους φόρους στα κίνητα. Φόρους στην περιουσία. Δηλαδή ουσιαστικά τριπλασιάζουν το φόρο στην ακίνητη περιουσία. Και έρχεται και ποιος μπορεί να το πληρώσει. Και έρχεται και η αύξηση στο ηλεκτρικό σε μια εταιρεία η οποία είχε κέρδη. Και δεν δίνει δάνειο επί της αντικειμενικής αξίας. Το ξαναλέω αυτό. Διότι όταν κάποιος που θέλει να πληρώσει και δεν έχει, λέει παιδιά, εγώ έχω μια αντικειμενική αξία. Αυτά τα λεφτά δώσε μου δάνειο να σου πληρώσει το φόρο. Όχι. Όσο στο βάλει η τράπεζα. Και η τράπεζα στο βάζει στο τρίτον.
Για να σου πάρει το ακίνητο είναι η ιστορία. Έρχεται καινούργια αύξηση στη ΔΕΗ, στην τιμή του ρεύματος τώρα λέμε. Έχει ζητήσει αύξηση τουλάχιστον 20%. Πάει και 30% λένε κάποιες πληροφορίες. Και το Υπουργείο λέει δεν θα δεχτούμε το 30% αλλά κάνα δεκαράκι και τα 100 θα το δεις. Πέρσι το 2010 τι είχε η ΔΕΗ? 14, η πρώτη εταιρεία σε κέρδη στην Ελλάδα. 500 εκατομμύρια. Και αυτό είναι που δεν μπορώ να καταλάβω. Και θέλω να δούμε τον κύριο Κουταλάκη και τον κύριο Καζάκη για να ολοκληρώσουμε και σε λίγο και την κουβέντα μαζί τους. Είναι, κύριε Καζάκη, πώς είναι δυνατόν σε αυτή την περίοδο της κρίσης να μην συμμετέχουν, λέει ένας φίλος μας εδώ, και οι εταιρείες με τη διαμόρφωση των τιμών στη χασούρα. Δηλαδή, ο εργαζόμενος μειώνει το μισθό του. Ο συνταξιούχος μειώνει το μισθό του. Κανονικά δεν θα έπρεπε να υπάρχει, λέει, και μείωση. Αφελής η ερώτηση, αλλά θέλω να ρωτήσω ειδικούς. Θα έπρεπε να υπάρχει και μείωση στις τιμές των προϊόντων. Κόβονται επιδόματα, συντάξεις. Κύριε Καζάκη. Είναι η κατάσταση, η αγορά, το ξέρει ο καθένας, έχει κυριαρχείται από καρτέλ και μονοπόλια. Έχει ολιγοπολιακή δομή. Και με αυτή την δομή είναι αδύνατο να δεις να πέσουν οι τιμές. Με τίποτα. Να εξουθενωθεί το εργατικό κόστος, αυτό που αποκαλείται εργατικό κόστος, να ισοπεδωθεί κυριολεκτικά, πάλι οι τιμές θα αυξάνουν. Θα σας πω μόνο ένα στοιχείο. Μόνο λόγω του ανοίγματος της ελληνικής οικονομίας, κάθε μήνα που περνάει, η αύξηση των τιμών των εισαγωμένων προς την Ελλάδα είναι περίπου 2 με 3 ποσοστιαίες μονάδες από το μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και έχει φτάσει στο σημείο να είναι 8% κάθε μήνα. Όταν τους περιβαίνονται οι εισαγωγείς με αυτόν τον τρόπο, και ξέρετε ποιοι είναι εισαγωγείς, συγκεκριμένα κάρτελ, πολυεθνικά κτλ., που συνδέονται και με συγκεκριμένες αλυσίδες μετά, ιδιαίτερα στο λιανεμπόριο, καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να πέσουν οι τιμές, ό,τι και να γίνει. Είναι μια θαυμάσια ευκαιρία από μέρους τους, επειδή ακριβώς ολιγοπολιακά ελέγχουν την αγορά, να βγάλουν μονοπωλιακά υψηλά κέρδη. Ναι, και είμαστε η ακριβότερη χώρα καταναλωτικά στην Ευρώπη. Έχετε δίκιο, σωστό. Με το καταπληκτικό επιχείρημα ότι είστε μικρή αγορά, άρα για να κερδίσουμε από εσάς πρέπει να έχουμε αυξημένες τιμές. Δεν υπάρχει τέτοιο επιχείρημα, δηλαδή είναι πρωτοφανούς κινησμού. Ναι, αλλά αγοραστική δύναμη δεν υπάρχει. Και οι ίδιες αλυσίδες, οι οποίες υπάρχουν και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Άλλες τιμές. Εγώ μπήκα στο διαδίκτυο και είδα τις τιμές. Είναι τεράστια διαφορά. Και δεν έχει να κάνει ούτε με ΦΠΑ ούτε με φορεία. Έχει να κάνει με τη μικρή αγορά. Μικρή αγορά. Δεν κερδίζουμε πολλά από εσάς. Ακριβώς. Και αυτό είναι το που πραγματικά ξεσηκώνει τον ελληνικό λαό, γιατί λέει ότι ενώ όλα φαίνεται ότι έχουν μια συμμετοχή σε αυτό που λέμε κρίση, με τη μείωση των μισθών μας, εδώ δεν φαίνεται. Διαλύθηκε όμως το παραγωγικός ιστός της Ελλάδας και επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Ότι αν ήταν ο παραγωγικός ιστός μας, ακόμα και στο πιο απλό μας, που είναι τα αγροτικά, που εισάγουμε πατάτες από δεν ξέρω πού και κρεμμύδια από αλλού. Εάν ο δικός μας παραγωγικός ιστός ήταν ασφαλέστερος και οι Έλληνες είχαμε μια συνείδηση, δεν μπορεί να παίρνεις από τον αγρότη τσάμπα το προϊόν και να το πουλάς 10 φορές επάνω, για να γίνεται πιο ελκυστικό το ξένο. Υπάρχει και ένα θέμα. Όταν βλέπεις ότι από τα νησιά η παραγωγή για να έρθει στην Αθήνα κοστίζει περισσότερο από ό,τι να έρθει από την Κίνα. Αυτό λέω. Θέμε κι εμείς. Και θέλω να σας πω ότι εδώ πρέπει να σκεφτούμε και το θέμα του ΦΠΑ στις νησιωτικές περιοχές. Είναι τραγικό για τους νησιώτες μας να πληρώνουν ένα προϊόν το οποίο εμείς πληρώνουμε σε ένα σούπερ μάρκετ εδώ με 5 ευρώ, διπλάσια τιμή, όχι μόνο γιατί υπάρχουν κάποιοι που θα κερδίσουν παραπάνω, αλλά γιατί τα μεταφορικά είναι τεράστια. Και αυτή την ιδιαιτερότητα της νησιωτικότητας πρέπει να καταλάβει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ποιος το καταλάβει. Για πάμε στη Θεσσαλονίκη και του ήρθε να πληρώσει 5 Δεκεμβρίου εκτές, δηλαδή τον άλλο. Και στον άλλο για 60 τετραγωνικά του ήρθε για 450. Υπάρχουν και κάποιοι που δεν αντέχουν και τα σκίζουν χωρίς να μπορούν να κάνουν τίποτα άλλο. Οι άλλοι γιατί δεν θέλουν, γιατί δεν μπορούν. Λοιπόν, το βράδυ δεν θα ψηφίσετε, έτσι. Εγώ ξέρετε, κύριε. Τον προϋπολογισμό. Αυτό δεν είναι. Όχι, γιατί κλείνει εκπομπή σε λίγο. Δεν ψηφίζω, όχι. Έστω και αν μπει θέμα κομματικής πειθαρχίας. Στα 3 μέτρα να με βάλει ο Φούχτερ, δεν ψηφίζω. Και αν σας διαγράψουν από τη Νέα Δημοκρατία. Να διαγραφώ. Μήπως σας βάλει ο κύριος Σαμαράς. Αναλαμβάνω τις ευθύνες μου. Και είπατε και κάτι άλλο. Ότι εγώ, ακόμα και να μην με διαγράψει η Νέα Δημοκρατία, με το κόμμα το οποίο θα υπογράψει την Δανειακή Σύμβαση, δεν θα είμαι υποψήφιος βουλευτής. Μάλλον δεν θα βρείτε ακόμα. Έχετε κάνει επαφές ή σας έχουν ζητήσει από άλλο κόμμα μέχρι στιγμής? Όχι. Μιλάω με όλους τους πολίτες, μιλάω με όλους εκείνους οι οποίοι αντιδρούν στο μνημόνιο. Θεωρώ ότι θα πρέπει από τη στιγμή που πάμε σε ένα καινούριο κόμμα υπό τον κύριο Παπαδήμο, και εγώ το λέω δημόσια πάλι, με τις νεοφιλελεύθερες δυνάμεις της Νέας Δημοκρατίας που έχουν ήδη συμφωνήσει και προσυπογράψει, που θα πάνε μαζί με τους εξυγχρονιστές του ΠΑΣΟΚ να δημιουργήσουν την λεγόμενη μνημονιακή παράταξη. Από εκεί και πέρα πρέπει να δημιουργηθεί από εκεί και πέρα μια αντιμνημονιακή παράταξη και παράταξη προστασίας των δικαιωμάτων των